για το πυροσβεστικό όχημα που βρίσκεται εδώ, στη φροντίδα για το σπίτι που έχει φέρει το ασθενοφόρο και στον γιατρό του αγώνα, τον Ιπποκράτη Καμαρίδη. Και τον έφεσου. Τώρα θέλω χαμό. Θέλω να γίνει χαμός εδώ στο Τσιφκάρα της Ξάδης. Και γι' αυτό φροντίζει το Σοκράτης. Κερνάνε καπνό, κερνάνε πάντες. Τόπες. Απολαύστε τους. Ανοίξτε μπουκαλάκια και μαζέψτε καπνό για το σπίτι. Η καταγωγή